Το τουρνουά, εντάξει, δεν είναι η στόχη μας εμάς το να έρθουμε στο τουρνουά και να προετοιμαστούμε αποκλειστικά για το τουρνουά. Δουλεύουμε αποκλειστικά στον κάθε παίκτη, προσπαθούμε για αυτόν. Ήρθαμε εδώ, βλέπουμε εκπληκτική διοργάνωση και μεγάλες αποφάσεις από τους παίκτες μας που το διασκεδάζουν. Άννα Χρήστος. Και στο no play, ξέρετε τα, κοινό που θέλω που σας τώρα, Άννα, κοινό που θέλω που σας τώρα είναι full ένταση. Όλη την ώρα του παιχνιδιού. Είναι πολύ σημαντικό για αυτούς να συμμετάσχουν σε αυτόν τον τουρνουά για τον λόγο του ότι παίρνουν πολλά μεγάλες εμπειρίες, αξέχαστες στιγμές, κάποια παιδάκια δεν μπορούν να ζήσουν αυτές τις στιγμές, παίρνουν απίστευτο feeling, παίρνουν πάρα πολλά καλά, πάνε στα ξενοδοχεία, τρώνε μαζί, κοιμούνται μαζί, στο λεωφορείο μαζί, είναι μια εκπληκτική εμπειρία για αυτούς. Ο πιο σημαντικός στόχος για εμάς είναι να μπορούν να μπαίνουν στο γήπεδο, να διούν το 100% τους, να παίρνουν τις πιο σωστές αποφάσεις και γρήγορες για αυτούς και αν πετύχουν το στόχο της νίκης και της νίκης του τουρνουά, φυσικά. Αν όχι, δουλεύουμε για ακόμα καλύτερο στόχο. Το πιο σημαντικό σε τέτοιες μεγάλες διοργανώσεις είναι να δώσουμε ό,τι πιο καλή εμπειρία μπορούμε στα παιδιά μας, να κάνουν πρακτική εφαρμογή τόσο μαθαίνουν στις προπονήσεις και να έχουν το δυνατό όσες πιο πολλές εικόνες και εμπειρίες μπορούν, ούτως ώστε να εξελίσσονται. Και εντός γηπέδου και εκτός γηπέδου. Και κοινωνικοποιούνται και με άλλα παιδιά, άλλο χώρο, άλλες ομάδες γνωρίζουν άλλους πολιτισμούς και είναι πολύ σημαντικό πέρα από το ποδόσφαιρο. Αυτό που θέλω να αναφέρω είναι ότι οι ακαδημίες γενικότερα στην Κύπρο και ειδικά του Άρη δουλεύουν με έναν ιδιαίτερο τρόπο, με ένα ενιαίο σύστημα προπόνησης, όπου φαίνεται στο γήπεδο και ιδιαίτερα σε τέτοια τουρνουά που είναι ψηλού ποιοτικού επίπεδου, αφού μπορούμε να τα αποκριθούμε σε κάθε παιχνίδι. Παίζουμε με πολλές άλλα ευρωπαϊκά κλαμπ και είναι πολύ σημαντικό για μας να κάνουμε εφαρμογή τα όσα διδάσκουμε στους αγώνες τέτοιου επίπεδου. Δεν έκανα καλό παιχνίδι, παιδιά. Δεν έκανα καλό παιχνίδι. Πρέπει να συγκεντρωθούμε στο επόμενο παιχνίδι. Μπράβο για την νίκη μας. Μπράβο για την νίκη μας. Μπορούμε πολλά παραπάνω. Μπορούμε πολλά παραπάνω. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε την υποστήριξη των χορηγών μας, διότι τέτοια διεθνή τουρνουά δίνουν τις εμπειρίες στους αθλητές μας να εξελιχθούν και να αγωνιστούν στο πιο ψηλό επίπεδο. Хорошо сыграли, хорошо посыграли, хорошо забирали мяч. Соперники были очень тяжелые, они хотели выиграть нас, но мы собрались и забили им 3 гола. Так что матч очень был хорошим, мне понравилось. Я не могу ничего сказать, я просто смотрела на них, как они играют. Отлично играли просто. Я даже почти ничего не сделала. Настолько хорошо они играли. Очень интересно. Завтра мы играем с румынцами, да? Особенно с сильными командами, очень интересно. Έλα ρε φασαρία ρε, φασαρία. Τι να πάτε, 3 ρε. Έλα, 2! Sorry ρε Πατρίκ. 1, 2, 3! Άρης!